Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ως πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Κεφροκάμπου, σας ευχαριστώ καταρχήν για την ανταπόκρισή σας στην πρόσκλησή μας και για τη σημερινή σας παρουσία εδώ στην πλατεία του χωριού μας. Η ταινία που θα δούμε, «Ιστορίες με την Κερεκή», είναι η συλλογική προσπάθεια μερικών συγχωριανών μας που με μόνα κίνητρα την αγάπη για το ποντιακό θέατρο και τη διάθεση προσφοράς της ψυχαγωγίας και της χαράς αφιέρωσαν δημιουργικά το χρόνο τους ώστε να απολαύσουμε σήμερα όλοι εμείς το συντέριασμα του ταλέντου με το μεράκι και την αγάπη για την ποντιακή παράδοση. Με την ευκαιρία όμως της παρουσίας της ταινίας, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Κεφροκάμπου βραβεύει την Κυριακή Αρβαϊντοπούλου Παλωστή για την προσφορά της στο Ποντιακό Θέατρο και τη συμβολή της στην ανάδειξη του Κεφροκάμπου ως φυτόριο διάδοσης της πολιτιστικής κληρονομιάς του ποντιακού ελληνισμού. Η Κυριακή Αρβαϊντοπούλου γεννήθηκε το 1936 στον Κεφρόκαμπο Καβάλας από πόντιους γονείς που, ξεριζωμένοι από τα Άγια Χώματα του Πόντου, ήρθαν να φτιάξουν μια νέα πατρίδα στα χώματα της Βόρειας Ελλάδας. Από μικρή βίωσε τα άθλια χρόνια της κατοχής και του εμφυλίου, της πείνας και του μόχθου με τα καπνά, παλεύοντας για την επιβίωση. Αλλά τότε ήταν και που άρχιζε δειλά-δειλά τα πρώτα της βήματα σε κάτι που το αγαπούσε πολύ, το θέατρο. Η ερμηνεία της ως Κρουστάλο στο έργο του Δημητρίου Κορομιλά, ο αγαπητικός της Βοσκοπούλας, συναρπάσει τους συγχωριανούς της και το πηγαίο ταλέντο της φυτεύει στην ψυχή της τη σπίθα της θεατρικής τέχνης. Οι δύσκολες οικονομικές συνθήκες που επικρατούν στο χωριό την αναγκάζουν στα 17 της να φύγει μόνη με μια βαλίτσα στο χέρι για τη Θεσσαλονίκη, όπου εκεί αρχίζει ένα νέο κεφάλαιο, αυτό της δημιουργίας. Παντρεύεται, εργάζεται, μοχθεί και κυνηγώντας το όνειρό της, δρομολογεί την άνοδό της ως καταξιωμένη πόντια καλλιτέχνης. Σε ερασιτεχνικά όμως πλαίσια, αφού η παρουσία των Βουλγάρων στο χωριό της, τη στέρισε το απολυτήριο γυμνασίου με το οποίο θα μπορούσε να φοιτήσει στη δραματική σχολή. Το έμφυτο ταλέντο της όμως δεν μπορούσε να κρυφτεί. Η αυτοδίδακτη υποκριτική της, η φυσικότητα και ιδίως η σωστή εκφορά του ποντιακού λόγου και η προφορά της, τα γνήσια ποντιακά ντολέρμε, την κάνουν περιζήτητη στα ποντιακά σωματεία της Θεσσαλονίκης, όπου πρωταγωνιστεί σε ρόλους που άφησαν εποχή. Συνεργάζεται με το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, ταξιδεύει σε χώρους όπου ζουν πόντιοι μετανάστες, πρωταγωνιστεί σε ποντιακές ταινίες και το 1989 γυρίζει στο χωριό της την ποντιακή ταινία «Εύρα με γαμπρόν για την Ανάστα», αναδεικνύοντας και κάνοντας γνωστό τον Κεφρόκαμπο σε όλα τα μέρη του κόσμου όπου υπάρχουν πόντιοι. Η ταινία αυτή μάλιστα διδάσκεται σήμερα στο Ίδρυμα Ποντιακών Μελετών ως υπόδειγμα της ποντιακής γλώσσας. Η Κυριακή Αρβαϊντοπούλου μέχρι σήμερα, στα 81 της, προσφέρει το γέλιο και τη χαρά σε πολιτιστικούς συλλόγους, σε σχολεία και στις σελίδες του διαδικτύου, πάντα αφιλοκερδός, θεωρώντας πολύ σημαντική την προώθηση της ποντιακής παράδοσης από τους μεγαλύτερους στους νεότερους. Φέτος κλείνει 60 χρόνια προσφοράς της στο Ποντιακό Θέατρο και καταλαμβάνει μια μικρή θέση στη χωρία των προσωπικότητων που ανέδειξε η περήφανη και μαρτυρική ποντιακή γη. Με τη σημερινή ταινία που θα δείτε, παραδίδει τη σκητάλη της κόρες της, που έχοντας βαριά παρακαταθήκη τη μητέρα τους, καλούνται να συνεχίσουν το έργο της. Γιατί όπως έλεγε και ο Φίλων Κτενίδης, ο ηρωισμός
δεν είναι ανθός που φυτρώνει μόνο στα πεδία των ναχών. Βλασταίνει και μέσα από την κοινωνία, με τους σκληρούς, τους ανέδοτους αγώνες των άξιων τέκνων του γένους των ανθρώπων, για αρετές, για έργα υποπείας και αγάπης προς τον πλησίον. Λοιπόν, αυτό που απομένει είναι να παρακαλέσουμε την Κερεκίν να έρθει να τη δώσουμε μία αναμνηστική πλακέτα που θα θυμάται πόσο την αγαπάμε όλοι. Από το Σύλλογο και όλους τους κατοίκους του χωριού αυτού και τους φίλους. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να μιλήσω, να πω τίποτα. Συγκινήθηκα πάρα πολύ. Θα έρθει η ώρα σου. Εσύ θα μιλήσεις μέσα από το έργο. Εγώ ο γιατρός είμαι, το σκηνοθέτη θα ρωτήσω. Λοιπόν, να μην λέμε πολλά, να απολαύσουμε τη συνέχεια. Η ποντιακή ταινία, η ιστορία με την Κερεκίν, καλή μας διασκέδαση. Αυτό που θέλω να κρατήσουμε είναι ότι περάσαμε καλά σήμερα. Να ευχαριστήσουμε την Κερεκή που ήταν ανάμεσά μας και μας έκανε την τιμή, και την κόρη της την Ανθούλα που μας σκηνοθέτησε και μας έδωσε την ευκαιρία να δούμε όλα αυτά, γιατί πιστέψτε με δεν είναι εύκολη δουλειά. Χρειάστηκαν πολλές ώρες και όχι για μας που υποτίθεται ότι κάτι κάναμε και παίξαμε, για την Ανθούλα που τα επεξεργάστηκε και χρειαζόταν όχι ώρες, μέρες για να τα φτάσει σε αυτό το αποτέλεσμα. Την ευχαριστούμε λοιπόν πολύ. Κερεκή, θα είσαι η σημαία μας. Ευχαριστούμε πολύ.